Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, γεια σας και πάλι. Είμαστε στο κανάλι 31. Καλό μήνα, ημέρα Τρίτη 1 Οκτωβρίου 2024, λίγα λεπτά πριν μπούμε στην Τετάρτη 2 Οκτωβρίου. Δεν έχουμε κανένα ιδιαίτερο θέμα σε αυτή την έκτακτη εκπομπή, αλλά επειδή αυτές τις μέρες με έχουν παραζαλίσει με τα μηνύματα και τα τηλέφωνα κάποιοι καινούργιοι φίλοι κυρίως, γιατί οι παλιοί το γνωρίζουν πλέον, το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας είναι γνωστό εδώ και 6 χρόνια τώρα. Είμαστε αποκλεισμένοι από όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η μοναδική μας διέξοδος ήταν, η οποία πληρώθηκε και πολύ ακριβά βέβαια σε χιλιάρικα, η μοναδική προεκλογική περίοδος που υποχρεωτικά από τον εκλογικό νόμο να μιλήσουν όλα τα κανάλια. Ορισμένοι καινούργιοι φίλοι τώρα τελευταία, γιατί όπως είπα οι παλιοί το χώνεψαν, το ξεπεράσαμε, το συζητήσαμε. Αμέσως μετά τις ευρωεκλογές κάνουμε και εκπομπή και κάρτες. Μερικά κανάλια και μερικοί που με γνωρίζουν πολύ καλά δεν με κάλεσαν ούτε 2 λεπτά. Τι να αναφερθώ. Στα κανάλια της Αλεξάνδρειας, της Βέρειας. Εγώ σας μιλάω για τον χώρο που δραστηριοποιήθηκα επαγγελματικά, αθλητικά 50 χρόνια και με προσωπικούς φίλους παρακαλώ. Κάποιοι δημοσιογράφοι σε ανύποπτο χρόνο, πολύ πριν, εδώ στη Θεσσαλονίκη, μου είπαν ότι έχουμε απαγορευτικό κωδικό. Το όνομα Χρήστος Τσιάρτας δεν θα μιλήσει ποτέ σε κανένα κανάλι. Δεν ήθελα να το πιστέψω, αλλά στην πορεία αυτών των ετών και μάλιστα με άτομο που θα μπορούσα εγώ να βγω στον αέρα και στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο στην Θεσσαλονίκη, είναι απαγορευμένο. Αυτό που τη βλέπω τώρα είναι εξαπλωμένο παντού. Ένα μεγάλο μπράβο μόνο στο ράδιο Κύθυρα, και στο ραδιόφωνο το δημοτικό 984 στην Αθήνα, στα πλαίσια του εκλογικού νόμου. Στα πλαίσια του εκλογικού νόμου. Ο φίλος μου ο Νίκος ο Κυριακάκης, τώρα επί τη ευκαιρία, γιατί για άλλους είναι το θέμα και πιάνω τώρα τον Κυριακάκη. Ο Νίκος ο Κυριακάκης, λυπάμαι πολύ. Νίκο, έτσι το λέω στον αέρα, λυπάμαι πολύ. Δεν πήρες ένα τηλέφωνο 2 λεπτά έτσι για τον προεκλογικό αγώνα. Άρα είσαστε όλοι φοβητσιάριδες
όλοι οι χέστιδες και μπήκατε στο σύστημα κανονικά. Αυτό γιατί το λέω τώρα για τον Νίκο τον Κυριακάκη? Γιατί από μένα δεν είχε να φοβηθεί τίποτα ότι θα πω άσχημα ή βαριά πράγματα. Δεν είναι άσχημα. Τα δικά μου είναι λίγο βαριά, δεν είναι άσχημα. Είναι εθνικού και παγκόσμιου περιεχομένου. Είναι υψίστης εθνικής και παγκόσμιας σημασίας αυτά που λέω εγώ. Σε ένα τηλέφωνο να πούμε 2 λέξεις για τη φυσιογνωμία του κόμματος ή των απόψεών μας ή τι πιστεύουμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, σε καλυμμένο νόμιμο προεκλογικό χρόνο. Τον άλλον καιρό ξέρω δεν μπορεί να με βγάλει κανένας. Τρόμαξες, Νίκο Κυριακάκη? Φοβήθηκες? Έκανες πέναλτι και σε είχα σε εκτίμηση, όπως και εσύ εμένα. Δεν πειράζει, τα προσπερνάω. Και φυσικά δεν μπορείς να με πάρεις τηλέφωνο πλέον. Νομός Συμμαθίας είπαμε κόκκινο. Ολόκληρη Μακεδονία, τι συμβαίνει? Ήταν συνεννοημένα όλα τα κανάλια, όλα τα ραδιόφωνα, όλα τα site, τα blog, πώς τα λένε? Δεν θέλω να το πιστεύω ότι από την Αλεξανδρούπολη μέχρι την Καστοριά και τη Φλόρινα έχουν πάρει εντολή, είτε από τη Μασονία, τους Εβραίους, δεν ξέρω ποιος μπορεί να δώσει τέτοια εντολή να μην ακουστεί το όνομα Χρήστος Τσιάρτας ή Κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας. Ο κόσμος, τουλάχιστον ο δικός μας, αρχίζει να πείθεται ότι μόνο το Κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας φημώνεται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Άντε να προσπεράσουμε την Αθήνα. Ολόκληρη Κρήτη, Αιγαίο, Πελοπόννησος, Ιόνιο, Στερεά Ελλάδα, Ήπειρος, Γιάννενα πήρανε την κατάσταση των 31 κομμάτων που ελάμβαναν μέρος στις ευρωεκλογές. Πατριωτικό κανάλι, γενικά πατριωτικό, να προβάλλει πατριωτικά κόμματα μόνο, αυτά που δήλωσαν πατριωτικά. Το Κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας γιατί δεν το κάλεσαν? Πού το έχουν εντάξει? Στα κομμουνιστικά, σοσιαλιστικά, κεντροδεξιά, κεντροαριστερά, δεξιά? Δεν μας πήρε χαμπάρι κανένας. Παρόλο που οι εμφανίσεις μου στη διακαναλική, στην ΕΡΤ 45 λεπτά με τον εξαίρετο δημοσιογράφο Διονύση Μποτώνη, στην ΕΡΤ με τον δημοσιογράφο Λασκαράτο, στο Star Channel, στο σταθμό Α, ό,τι είπα προκάλεσε πάταγο. 2.465 Έλληνες μας ψήφισαν ή το πιο πιθανό, το βέβαιο, αυτό μας έδωσε η σιωνιστική Singular. Ούτε μία στο εκατομμύριο να μας ψήφισαν
2.465 Έλληνες. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Πάμε όμως στη Θεσσαλονίκη, που είναι το πρόβλημα με αυτούς τους νέους τους φίλους, με τους οποίους δεν έχω ακόμη, εκτός 3-4 άτομα που μιλήσαμε στο τηλέφωνο και μου το είπαν καλοπροαίρετα οι άνθρωποι βέβαια, αφού τώρα άλλος μας πήρε χαμπάρι 1 μήνα, άλλους 10 μέρες καινούργοι. Και μερικοί μάλιστα μας είπαν, κύριε Τσάρτα, συγγνώμη, λέει, δεν σας ψηφίσαμε, τώρα είδαμε τη διακαναλική στο διαδίκτυο. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αυτό είναι το σύστημα στην Ελλάδα, δημοκρατικότατο, ελευθερία ισότης αδελφότης. Εντάξει. Ο Πρωθυπουργός κυνηγάει τον ατιβισμό, πηγαίνει, παίρνει εντολές, όπως αυτή η φωτογραφία εμένα θα μου μείνει αξέχαστη, πηγαίνει, παίρνει εντολές από το Παγκόσμιο Κέντρο Σιωνισμού στην Αμερική. Δηλαδή, ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος τρέχει να στήσει το μεγάλο Ισραήλ, εκτός και αν είναι από εκεί. Λοιπόν, φεύγουμε από το ένα θέμα, πάμε στο άλλο. Το θέμα είναι τώρα με αυτούς τους καινούριους τους φίλους που από τον ενθουσιασμό, ας πούμε, που έχουν τώρα, από αυτά που ακούν και βλέπουν από εμάς, πρόεδρε, γιατί δεν βγαίνεις και στα άλλα τα κανάλια? Τώρα εγώ κάνω αυτή την εκπομπή κάπως καταχρηστικά, αλλά και απαραίτητα. Τώρα, πώς γίνεται αυτό το αντιφατικό και καταχρηστικό και απαραίτητο, δεν μπορώ να λέω συνέχεια τραβάτε στο τάδε κανάλι να δείτε το βίντεο που έχω κάνει πριν 1 μήνα, πριν 2 μήνες, πριν 3 μήνες, πριν 6 μήνες, αυτό το βίντεο που έκανα πέρσι, αυτό το βίντεο που έκανα πρόπερσι. Εμείς δεν βγαίνουμε στα κανάλια. Ένα κρυφό χέρι απαγορεύει εγώ να μιλάω στα κανάλια. Όχι τα κρατικά μόνο. Γενικά, πρώτης, δεύτερης, τρίτης κατηγορίας, παντού. Επειδή γίνεται η αναφορά έδρα, το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας, έδρα Θεσσαλονίκη, τόσα κανάλια, τόσα site, blog, τίποτα. Για προεκλογικά μιλάω. Όχι στην καθημερινότητα, τώρα ξεχάστε το. Όλοι αυτοί οι κοκόροι που λαλούν, κάποιος Παπαζαφυρίου, από τους μεγάλους μάγκες της δημοσιογραφίας, το Focus, εγώ δεν λέω ποιανής ιδιοκτησίας, δεν με ενδιαφέρει. Και πόσα άλλα ραδιόφωνα εδώ και τηλεοράσεις στην Θεσσαλονίκη. Γιατί το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας ιδρύθηκε, έχει έδρα την Θεσσαλονίκη. Δεν θέλω χαϊδέματα. Ζωντανά στον αέρα. Γεια σας κύριε Τσάρτα, είμαστε από το Focus, ξέρω εγώ, από το Mocus, πώς τα λένε αυτά όλα. 2 λέξεις για το κόμμα σας. Είμαι ο πρόεδρος, ιδρυθήκαμε 4/12/2018. Ανήκετε, ας πούμε, στον ακροδεξιό χώρο, στο φασιστικό, στον ανατρεπτικό, ό,τι θέλετε ρωτήστε με. Να με πείτε φασίστα, ρατσιστή, δημοσιογράφοι είσαστε, κάτι θα ξέρετε να με ρωτήσετε ή να καθοδηγήσετε τον κόσμο σας. Εσείς ρωτάτε,
Εγώ απαντώ. Ο κόσμος θα κρίνει και τις ερωτήσεις του δημοσιογράφου και τις απαντήσεις της ίδιας. Το βάρος πέφτει τώρα στο focus, γιατί συμπτωματικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι με ρωτάνε, αυτό το focus είναι πατριωτικό κανάλι. Αν είναι πατριωτικό το focus, εγώ δεν το ξέρω. Εγώ βλέπω πάρα πολλά κανάλια από όλη την Ελλάδα όταν έχω το χρόνο ή όπως κάθομαι όλη νύχτα και γράφω κάποια προτινόμενα βίντεο, τα ακούω, 2 υπολογιστές υπάρχουν, στον ένα γράφω, στον άλλον ακούω, να σχηματίζω και εγώ τις προσωπικές μου απόψεις και γνώμες. Πάντα ήταν συμβουλή του δεύτερου αδερφού μου που με έλεγε θα παρακολουθείς όλα τα κόμματα. Λέω γιατί. Δεν θα ακούς μόνο το δικό σου. Ήμουν ακόμα 22-23 χρονών. Μόλις απολύθηκα από το στρατό. Ο αδερφός μου συμπτωματικά ήταν από τα ιδρυτικά στελέχη του Πασόκ Ημαθίας τότε. Εγώ δεν ασχολήθηκα με την πολιτική, ξέφυγα, δεν προλάβαινα. Το 9 έμπλεξα με αυτό εδώ το πράγμα. Και πέσαμε με σύσταση πού? Επάνω στο Γιώργο Καρατζαφέρη. 5,5 χρόνια στο Καρατζαφέρη σπούδασα καλά. Πολύ καλά. Είδα τη μία όψη του νομίσματος. Η άλλη όψη του νομίσματος ήταν ο αείμνηστος Δημήτρης Καψάλας, που είναι η αιτία, αυτός ο τεράστιος άνθρωπος που το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας και εγώ επιλέξαμε αυτή τη γραμμή. Δεν την επέλεξα μόνος μου, με πρότεινε ο Δημήτρης Καψάλας. Ή θα κάνεις αυτό ή τράβα σπίτι. Τι λέτε κύριε Δημήτρη? Εγώ το 12, αυτό γίνεται το 2014 το χειμώνα, πριν μπούμε στο 15. Τι λέτε κύριε Δημήτρη? Εγώ στην Ημαθία είμαι πρώτος. Θα ήμουν βουλευτής το 2012 εάν δεν άφηναν έξω το λαός να βάλουν την ΧΑ, το ναζιστικό μόρφωμα του πολιτικού κολόπεδου Ηλία Κασιδιάρη. Δεν καταλάβατε, μου λέει κύριε. Εσείς δεν πρέπει να πολιτεύεστε. Εσείς θα σπείρετε, λέει. Εκεί πάγωσα. Ανατράπηκαν όλα μέσα μου χωρίς ακόμα να το εξηγήσουμε όλο. Όπως ο Καρατζαφέρης ήταν η αιτία στο γραφείο του να μιλήσουμε για το μύτο της Αριάδνης. Το 10. Από εκεί μπήκανε ψήλοι στα αυτιά μου και εκμεταλλευόμενος και συνδυάζοντας αυτά τα δύο, Καρατζαφέρης και Καψάλας, τα δύο άκρα αντίθετα, ο εσωτερικός μου μηχανισμός επέλεξε την πρόταση του Καψάλα. Ή θα ασχοληθεί σε βάθος με την έρευνα και την αλήθεια, ή δεν αξίζει τον κόπο να ασχοληθείς με την πολιτική, με το υπάρχον πολιτικό σύστημα.
Μπλα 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 μπλα. Κάθε Σάββατο, επί 1,5 χρόνο, μπορεί και 2, 1,5 σίγουρα, κάθε Σάββατο στις 11 η ώρα ήμουνα στο γραφείο του στη Θεσσαλονίκη. Με άνοιξε όλα τα σαλόνια. Με άνοιξε τα πάντα. Έτσι κατάλαβα ή θα βαδίσουμε πολιτικά σωστά, αληθινά, ή τελειώσαμε, ήδη τελειώσαμε. Δεν το πήρατε χαμπάρι. 50 χρόνια μετά το 1974. Έχει αλλάξει κάτι. Πόσα κόμματα έχουν δημιουργηθεί συστηματικά. Ξέρω αν την έχω. Εδώ είναι. Λοιπόν, σας το είπα και προχθές, αλλά όταν θα έχουμε την ευκαιρία, ας το θυμόμαστε. Πάντα, από τη δολοφονία του Καποδίστρια και μετά, Κολέτιδες, Μαυροκορδάτη, πάντα παίζαμε, Βασιλική Βενιζελική, πάντα παίζαμε στο γήπεδο του Ρότσιλντ, πάντα παίζουμε στο σιωνιστικό γήπεδο με στημένο διαιτητή, καλά πληρωμένο, και εμείς μαλώνουμε μεταξύ μας. Αλλά να μην φύγουμε στα τελευταία 50 χρόνια, να μείνουμε στο 1974 και μετά. Τα άλογα είναι πάντα 4. Εντάξει. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΚΚΕ. Τα άλογα μπορεί να είναι διαφορετικά στο χρώμα, αλλά το αφεντικό είναι ίδιο. Η κάρτα είναι από το 19. Δηλαδή, Δεκέμβριο του 18 ιδρύσαμε το κίνημα και 6 μήνες μετά, 5, κάναμε την κάρτα. Αυτή η κάρτα δεν έγινε από την πολιτική μου εμπειρία ως πρόεδρος κόμματος. Η πολιτική μου εμπειρία έγινε από κάτι καθηγητές σαν τον Δημήτρη τον Καψάλα. Κατάλαβα το νόημα άμεσα. Έτσι περπατήσαμε με τα παιδιά που είναι σήμερα μαζί μου. Το 2015, μετά το δημοψήφισμα που έγινε επί ΣΥΡΙΖΑ, τερματίσαμε, είδαμε ότι δεν τραβάει άλλο αυτή η κοροϊδία με το κόμμα που ήμασταν, με το όνομα Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός. Είδαμε τα παιχνίδια που παίχτηκαν και πρέπει να πάμε στα σπίτια μας. Το σήμα που βλέπετε, αυτό εδώ, το είχα ετοιμάσει από το 2012, μετά τις εκλογές που μείναμε εκτός Βουλής και μας αντικατέστησαν με το ναζιστικό μόρφωμα ΧΑ. Αρχίζει να δουλεύει το μυαλό σιγά σιγά, απορίες, διαπιστώσεις, ανακαλύψεις. Να μην το κουράζουμε το θέμα, καταλάβαμε πολλά πράγματα. Από το καλοκαίρι του 2015 που πήρα ανάποδες στροφές να δημιουργήσουμε πάνω σε αυτό το σήμα και για καμουφλάζ δημιουργήσαμε ένα άλλο κίνημα, να μπείτε στη σελίδα μέσα, το κίνημα των Λιονταριών της Ελλάδος. Αυτό εδώ που βλέπετε
αν θα μπείτε μέσα στη σελίδα Κίνημα των Λιονταριών της Ελλάδος, που έχουμε και το κανάλι βέβαια, αυτό εδώ το κίνημα το κάναμε ως καμουφλάζ, έχει μέσα 12.000 άτομα τώρα η σελίδα και μας την έχουν και κλειδωμένοι να μην μπαίνουν άλλοι. Χρόνια του. Και 6-7 χρόνια η σελίδα αυτή είναι καθυλωμένη εκεί, 12. Ούτε ανεβαίνει ούτε κατεβαίνει. Τέλος πάντων, για να μην αποκαλύψουμε αυτό το σήμα μας και το πάρει κανένας άλλος, παίζαμε με το κίνημα των Λιονταριών της Ελλάδος. Προχωράμε. Δημιουργούμε το κίνημα, έχουμε μία άλλη πολιτική, άλλα θέματα και ξαφνικά βλέπουμε ότι ενοχλούμε χωρίς να το ξέρουμε. Ποιους ενοχλούμε, τι είναι αυτά. Επειδή εγώ μιλάω για σιωνισμό, κομμουνισμό, εβραιομασονία κτλ. Ψινόμαστε. Το Μάιο του 2019 μας αποκλείουν από τις ευρωεκλογές όλα πληρωμένα. Γιατί? Γιατί είχαμε το σταυροδάκι εδώ, αυτό εδώ. Αυτό εδώ το σταυροδάκι, ο Άριος Πάγος μας έκοψε από τις ευρωεκλογές. Ξανά εμπειρία, ξανά σφαλιάρα. Μαζεύω εγώ τώρα. 2012, 2015, προχωράμε, πάμε 2018 να το ιδρύσουμε το κόμμα. Το 2019 μας κόβουν τις ευρωεκλογές και 5,5 χρόνια δίαιτα, ούτε τηλεόραση, ούτε τίποτα. Εδώ μέσα στα σκοτεινά, στο δωμάτιο, με τους μπερντέδες, με τις σημαίες, να παρουσιάσουμε τα θέματα που είναι η βάση της καταστροφής της ανθρωπότητας. Τέλος πάντων, μπορέσαμε να κάνουμε αυτό το μικρό χώρο τώρα που είμαστε εδώ 2 μήνες πόσο είμαστε, να έχουμε μία καλύτερη εικόνα, ένα καλύτερο πρόσωπο. Εμείς δεν φορέσαμε κουκούλες ποτέ. Εμείς δεν είπαμε ψέματα ποτέ. Και αφού όλοι αυτοί οι άνθρωποι που μας είδανε και μας βλέπουν ακόμα στην διακαναλική μας και τα άλλα κανάλια και μας λέει ο κόσμος μπράβο και μπράβο και μπράβο. Δεν έπρεπε εμείς σήμερα να έχουμε 50-100 χιλιάδες ανθρώπους να μας ακολουθούν και αυτοί οι άνθρωποι ακολουθούν τόσα πολλά κανάλια ανούσια. Μας έχουν δείξει αστέρες, τηλεοπτικούς. Σε πόσα κανάλια βγήκε ο καθένας από αυτούς. Για θυμηθείτε λίγο και αυτό το focus που λέμε. Δεν θέλω να πω τη λέξη συμμετέχουν στην προπαγάνδα την συστημική, αλλά τους έχουν καλέσει όλους. Θυμάστε πόσα ονόματα να πω. Ούτε εξεπίτηδες, ούτε να ξεχάσω κάποιον επίτηδες. Είχε γεμίσει το διαδίκτυο Αρβανίτης, Φαρσαλινός, Πουλτουρτζίδης, ένας Παύλου καθηγητής και αυτός, Βαθιώτης, φοβερός
Κωνσταντίνος Βαθιώτης, φοβερός, μορφωμένος άνθρωπος, καθηγητής ποινικού δικαίου. Μεγάλος μπαγλαμάς όμως, δεν πειράζει. Απέναντί μου δεν μπορεί να σταθεί να μιλήσει, ξέρει αυτός, ξέρει. Και αν δεν το θυμάται, ας το συζητήσουμε και δημόσια. Εγώ όλα τα θυμάμαι. Λοιπόν, τέλος πάντων, πολλοί αστέρες που γεννήθηκαν, Κούβελας, Μαυραγάνης, Μπέχλης, εξαιρετικό παιδί, εξαιρετικό παιδί. Παραιτήθηκε και αυτός αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού, γιατρός. Έκανε και πολιτικό κόμμα, εντάξει. Εξαιρετικό παιδί. Πατριώτης μεγάλος. Ναι. Εντάξει. Την ταμπέλα του μαλάκα πρέπει να την είχε από το στρατό ακόμα και την πήρε και μαζί του στην πολιτική μετά. Δεν πειράζει. Αλλά είναι καλό παιδί. Λοιπόν, όλοι αυτοί οι αστέρες της επιδημίας του κολοδεκαηνιάρη, από ό,τι θυμάμαι καλά, Βόβολης, τον οποίο τον άνθρωπο τον γνώρισα στο κανάλι στον Αλφα, όλοι αυτοί ξεπετάχτηκαν, είναι παιδιά του κολοδεκαηνιάρη. Δηλαδή, ξεπετάχτηκαν να γίνουν γνωστοί στο κοινό. Ωραία. Από αυτούς οι περισσότεροι, νομίζω, έκαναν κόμματα ή συμμετείχαν σε κόμματα. Αυτοί οι άνθρωποι ξαφνικά από το πουθενά ήταν καλεσμένοι σε όλα τα κανάλια και στο Focus άπαντες. Ο Χρήστος Τιάρτας στο Focus, που εγώ είμαι στη Θεσσαλονίκη, το σπίτι που μένω με το Focus είναι με τα πόδια ευθεία 1,5 χιλιόμετρο. Με τα πόδια, απέναντί μου. Δεν με ξέρουν. Ως πολιτικό κόμμα της πόλης. Ιδεολογικά, ρωτήστε ό,τι θέλετε. Ρωτήστε ό,τι θέλετε, πείτε ό,τι θέλετε. Πού κολλείεστε εκεί στο Focus? Ούτε τηλεφωνική επικοινωνία, ούτε στο στούντιο. Τηλεφωνικά εγώ μιλάω. Δεν χρειάζεται. Και η αφορμή, όπως είπα, αυτής της εκπομπής απόψε δεν είναι ούτε να απολογηθώ, ούτε να στεναχωρηθώ, γενικά όλα αυτά ζαμάφου για μένα, αλλά για να μην αφήσω, για τελευταία φορά το λέω, τελευταία φορά δεν πρόκειται να ξανασχοληθώ, απλώς θα θυμάμαι αυτή η εκπομπή 1/10 για να μην ψάχνω όλες τις άλλες γιατί δεν βγαίνουμε στην τηλεόραση. Αυτή θα είναι η τελευταία εκπομπή που ασχολούμαι με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Για να μην αφήσω αναπάντητο την απορία, το ερώτημα ή την πρότασή τους αυτών των ανθρώπων γιατί δεν βγαίνω στο Focus, εγώ δεν είναι δουλειά μου να παίρνω τηλέφωνα στα κανάλια για να με βγάλουν. Αυτά γίνονται για αυτούς που θέλουν να πληρώσουν λεφτά για να τους βγάλουν. Εγώ δεν μπορώ να βγω στα κανάλια ούτε με λεφτά. Ο χαζαροεβραίος ιονισμός δεν δέχεται λεφτά από μας. Ο χαζαροεβραίος ιονισμός το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι να μην ακουστεί τι λέει ο Χρήστος Τιάρτας. Και σε αυτό το παιχνίδι συμμετέχουν όλοι. Και λυπάμαι πολύ, όπως είπα, και για τον Νίκο Κυριακάκη, που
αφού λέει τα λέει όλα. Για τους άλλους δεν μιλάω. Κάτι Μπέτη, κάτι Κόκαλης, κάτι Πάσχος, πώς τους λένε. Όλοι αυτοί είναι γελίο, είναι εκνευριστικό, είναι υποτιμητικό για την νοημοσύνη απλών ανθρώπων να επιμένουν όλα αυτά τα παιδιά, τη δουλειά τους κάνουν. Εμείς δεν θα καθορίσουμε ποιους θα καλέσουν και τι θα πούν. Δικά τους είναι τα μέσα. Αλλά δεν επιτρέπεται, δεν είναι σωστό να λένε για να κερδίσουν την όποια ακροαματικότητα, που εξαρτώνται αυτοί από την ακροαματικότητα. Εμείς εδώ τα λέμε όλα. Εμείς δεν σας κρύβουμε τίποτα και μπλα μπλα και μπλα μπλα. Και κόντρα στο σύστημα και τα λοιπά. Ειδικά ένας ο φίλος που με έστειλε και τη μία τη φωτογραφία με κάποιον Σερέτης εδώ, Δαμιανίδης, τι είναι αυτή εδώ πέρα. Λοιπόν, κόντρα στο σύστημα. Κόντρα στο σύστημα. Έτσι γράφουν τα κανάλια. Τώρα τελευταία έχω δει ότι πήγε και ο Στέφανος Χίος. Εδώ τον βλέπω. Η εκπομπή διεφθαρμένο κράτος, τέλος πάντων. Δικά τους θέματα είναι, ελεύθεροι επαγγελματίες είναι, αυτοί ξέρουν το ύφος των εκπομπών τους. Υπάρχουν ραδιόφωνα αριστερά, κεντρώα, δεξιά, ο καθένας έχει την ραδιοφωνική, ας το πούμε, η επαγγελματική του, δημοσιογραφική του φυσιογνωμία. Λοιπόν, πέραν το ότι μερικοί έχουν καβαλήσει πολλά καλάμια να είναι οι κριτές των πάντων, χωρίς να γνωρίζουν τι συμβαίνει. Ο Τζον Σουίντον, που αποκάλεσε γενικά τους δημοσιογράφους διανοούμενες πόρνες το 1880, ήξερε τι έλεγε. Ο πρόεδρος της Ένωσης Συντακτών στην Αμερική είπε ότι εμείς οι δημοσιογράφοι είμαστε διανοούμενες πόρνες. Δεν μπορούμε να πούμε ελεύθερα ό,τι θέλουμε. 1880. Από το 1910 που τους ανέλαβε το Ίδρυμα Ροκφέλερ όλους αυτούς τους μπαγκλαμάδες που λέγονται δημοσιογράφοι ή λέγεται δημοσιογραφία ή λέγονται μέσα μαζικής ενημέρωσης, έχουν καταστρέψει την ανθρωπότητα. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι νούμερο 1 στην καταστροφή της ανθρωπότητας και του πολιτισμού. Εάν η συμμορία Ρότσιλντ, εάν οι συμμορίτες, οι παγκόσμιοι δολοφόνοι, σιωνιστές, δεν είχαν τα μέσα ενημέρωσης μαζί τους, εάν δεν είχαν τη δικαστική εξουσία μαζί τους, εάν δεν είχαν την παιδεία, την ακαδημαϊκή κοινότητα μαζί τους, 3. Δημοσιογράφοι, δικαστική εξουσία, ακαδημαϊκή κοινότητα. Το νούμερο 4 είναι η πολιτική, με όμικρον γιώτα. Εάν οι πολιτικοί που έχουν διαλύσει τα πάντα παγκοσμίως, έχουν κάνει παγκόσμιους πολέμους, εξαρτώμενοι, εκβιαζόμενοι, λαδώμενοι από τη συμμορία των χάζαρο-εβραιοσιωνιστών Ιλουμινάτι, Παύλα, Μασόνι. Άλλο Ιλουμινάτι, άλλο Μασόνι, έτσι μην μπερδευόμαστε. Σας ερωτώ, ποιος πολιτικός θα τολμούσε
πρόεδρος της Δημοκρατίας, πρωθυπουργός, υπουργός, κυβέρνηση, νομάρχες, δήμαρχοι. Ποιοι από όλους αυτούς θα τολμούσαν να κάνουν είτε οικονομικές, είτε πολεοδομικές, είτε αρχαιολογικές, είτε οτιδήποτε είδους παραβάσεις και λαδώματος και αποδοχής μαύρων χρημάτων? Ποιος θα τολμούσε από την τέταρτη κατηγορία που είναι η πολιτική να είχε από πάνω του καθηγητές που θα λέγανε άλλα πράγματα, να είχαν τη δικαστική εξουσία που θα τους άρπαζε από το σβερκό και να είχαν τους δημοσιογράφους να τα γράφουν όλα στον αέρα. Όταν οι δημοσιογράφοι, οι δικαστικοί και οι ακαδημαϊκοί από το 1910 Ίδρυμα Ροκφέλερ, 1913 κανονικά, 1910 ιδρύθηκε το Ινστιτούτο Ροκφέλερ. Το άλλο που πήγε να το παίξει φιλανθρωπικό και τα λοιπά, το Ίδρυμα Ροκφέλερ, 1913. Από το 1913, πιάσουμε τώρα Γουίλσον, Φεντ, δολάριο και τα λοιπά, μιλάμε κλασική ιατρική, παιδεία και θρησκείες. Αφού τα πήρε όλα το Ίδρυμα Ροκφέλερ και ας περιοριστούμε στον τύπο, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όλοι οι δάσκαλοι μας βλέπετε, Φόρντ, Σπιριτόβιτς, Νέστα Γοέψερ, Φτάθιος Μάλινς, Αντωνισάντων, όλοι γράφουν για τα μέσα ενημέρωσης. Τελείωσε, δεν υπάρχουν. Τα μέσα ενημέρωσης είναι ο μεγαλύτερος εχθρός κάθε κράτους, κάθε κοινωνίας. Αυτοί που τα λένε όλα. Λοιπόν, άρα, να το κλείνουμε το θέμα, να μην φύγουμε από τα μέσα ενημέρωσης. Η πολιτική με ήττα και η πολιτική με όμικρον γιώτα θα ήταν όχι πολύ επιφυλακτική, θα ήταν πάρα πολύ προσεκτική. Άλλο τα ανθρώπινα λάθη, έτσι. Εδώ καταντήσαμε την πολιτική επίσημη ληστεία, επίσημη απατεωνιά. Άρα, σας ερωτώ και την απάντηση κρατήστε την εσείς. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης παίζουν ρόλο στην καταστροφή μιας χώρας? Επηρεάζουν την κοινωνία πάντα? Και συμβαίνει να είναι πάντα αρνητικά, αντιπατριωτικά. Όλα αυτά τα κανάλια που παρουσιάζονται ως πατριωτικά, επειδή αποκρύπτουν την αλήθεια της πραγματικής ιστορίας και προωθούν ή αναφέρονται, όταν αναφέρονται ιστορικά, στην ψεύτικη, την συμβατική ιστορία, εγκληματούν κατά του κράτους, κατά της κοινωνίας. Όταν μάλιστα ελέγχονται ή συμμετέχουν πολιτικά κόμματα, τότε εγκληματούν 100%. Είπαμε στα κομμουνιστικά ραδιόφωνα. Κομμουνιστικά θα λέγαμε, εντάξει. 90,2. Ποια ήταν όλα αυτά, ας πούμε, τέλος πάντων τα κομμουνιστικά ραδιόφωνα. Ο Καρατζαφέρης είχε κανάλι δικό του. Έβγαζε αυτές τις εκπομπές. Ποιοι άλλοι είχαν δικά τους κανάλια?
Τώρα δεν ξέρω πού είναι ο Κυριάκος Βελόπουλος. Δεν ξέρω. Όταν λέω δεν ξέρω. Αν έχει μετοχές στο Alter, αν έχει μετοχές στο Focus, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ μιλάω για τους δημοσιογράφους. Εντάξει. Ο Καρατζαφέρης που είχε το τηλεάστη και το πώς τα λέγανε αυτά, εμένα δεν με κάλεσε ποτέ. Που εγώ ήμουνα πολιτευτής του κόμματος. Εγώ δεν βγήκα στο κανάλι του Καρατζαφέρη ποτέ. Αν ήθελε να με προβάλλει. Αλλά και ο Καρατζαφέρης, όπως και όλοι οι άλλοι πολιτικοί αρχηγοί, ψάχνουν καλούς χρήσιμους ηλίθιους να μαζεύουν τον κόσμο από τον τόπο τους, να τα πηγαίνουν στην Αθήνα για να κάνουν με υπουργούς κάτι κολοπεδαράδες σαν τον Άδωνη Γεωργιάδη, τον Μαυροδί Βορίδη, τον Θάνο τον Πλεύρη και φυσικά τον Κυριάκο Βελόπουλο σε άλλο κόμμα δικό του. Αυτοί οι ψευτόμαγκες, αυτά τα κολόπεδα όλα, έγιναν μάγκες από κάτι μαλάκες σαν τον Χρήστο Τσιάρτα. Σε κάθε τόπο δηλαδή. Καταλάβατε. Γιατί εμείς δεν φοράμε κουκούλες, ούτε κρυβόμαστε από το πολύ μικρό πολιτικό μας παρελθόν. Εντάξει. Από την ώρα όμως εγώ που ψηλιάστηκα το έγκλημα, δημιουργώ το δικό μου πολιτικό σκηνικό, ας πούμε, τη δική μου πολιτική ομάδα, εκεί είμαστε τελείως άγνωστοι. Η κάθε κολοπετινίτσα που βγαίνει μία μέρα, ιδρύσαμε το κόμμα από τον Άριο Πάγο, όλα τα κανάλια επάνω τους. Την άλλη μέρα συνέντευξη. Κάτσε ρε φίλε. Το κόμμα χθες το έκανε. Εμείς 6 χρόνια εδώ δεν μας ξέρει κανένας. Τέλος πάντων, μιλάμε τα ίδια. Ας ασχοληθούμε με το κάθε κανάλι. Έχει την ευθύνη των καλεσμένων, σοβαρά, υπεύθυνα, γιατί μπορεί ο καλεσμένος να πει στον αέρα κάτι που μπορεί το κανάλι να πάει κάποιο πρόστιμο. Εγώ αυτά είναι 10-20.000 ευρώ. Αυτά βέβαια μπορούν να συζητηθούν για να μην κινδυνεύσει. Δεν νομίζω κάποιος καλεσμένος να θέλει να κάνει ζημιά στο κανάλι για να πει για 5-10 λεπτά τη βλακεία του. Εμείς εδώ είμαστε σε άλλη φάση. Γιατί δεν μας καλούν εμάς τα κανάλια? Γιατί εμείς δεν αναφερόμαστε στην παραγωγή του μαϊντανού, των αγκουριών και των καρπουζιών. Έχουμε δύσκολο ρεπερτόριο. Δεν θα ήταν άσχημο, δεν θα ήταν κακό να σε πει ένα κανάλι, κύριε Τσάρτα, θέλουμε να σας καλέσουμε, μπορούμε να μιλήσουμε λίγο πιο σφιχτά, να μην εξαπλωθείτε τόσο πολύ για το σιωνισμό, τη μασονία, τους Εβραίους κτλ. Που αυτά δεν είναι ψέματα που λέω εγώ, έτσι, μην τα μπερδεύουμε. Αυτά που λέω εγώ δεν είναι ψέματα. Έτσι, αυτό το κλείνουμε 100%. Το να μην δημιουργήσουμε πρόβλημα στο κανάλι που φοβάται τον σιωνισμό και η σπάθα του σιωνισμού κρέμεται πάνω από το κανάλι, γιατί όποιος δεν πειθαρχήσει στον χάζαρο σιωνισμό, του κόβονται επιχορηγήσεις, τα κανάλια είναι χρεωμένα, θα απολυθούν οι δημοσιογράφοι,
θα κλείσει το κανάλι άμα αγριέψει η κατάσταση. Και όλα αυτά γιατί? Για να κουβαλήσει στον τζάρτα το Χρήστο στο κανάλι, να μάθει ο ηλίθιος νεοελληνικός λαός την αλήθεια, για να κινδυνεύσει ο χαζαροσιωνισμός. Οπότε το κανάλι, όλοι αυτοί οι μπαγκλαμάδες, οι χέστιδες, λένε τσάρτα, δεν καμιέσαι και εσύ και ο σιωνισμός σου και η μασονία σου και όλα. Άσε εδώ πέρα, καλά τη βρίσκουμε, παραμυθιάζουμε τα γκογίμ, μια με τις σαλάτες, μια με το ένα, μια με το άλλο, μια με τη μαγειρική, μια με τις μεγάλες αποκαλύψεις και με βαρύγδουπους τίτλους κόντρα στο σύστημα. Ο Βελόπουλος τα λέει όλα. Λοιπόν, μάγκες όλων των μέσων μαζικής ενημέρωσης, είχε πει ο μεγάλος Σπιριντόβιτς, όλα τα βιβλία, τα καλύτερα 100 που έγραψαν για τη Γαλλική Επανάσταση είναι για τα σκουπίδια, τα καλύτερα, διότι δεν γράφουν πουθενά το όνομα Ρότσιλντ. Δηλαδή ένα όνομα μπορεί να χρηστέψει όλη τη δουλειά. Όσα κανάλια υπάρχουν στην Ελλάδα, μεγάλα, μικρά, μεσαία, μικρότερα, όσα κανάλια δεν αναφέρουν το όνομα Χρήστος Τσιάρτας και κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας, είναι για τα σκουπίδια, είναι για πέταμα, είναι για κλείσιμο. Ούτως ή άλλως εκ των πραγμάτων η δημοσιογραφία φθήνει και μέχρι το 2030 όλοι αυτοί οι μάγκες τα παπαγαλάκια του συστήματος που θα μείνουν άνεργοι, διότι με την τεχνική νοημοσύνη και τη ρομποτική τις ειδήσεις θα τις λένε τα ρομπότ, όχι αυτοί που κάνουν σήμερα το μάγκα και τον βαρύ κριτή, τον μεγάλο δημοσιογράφο. Βλέπω μερικούς δημοσιογράφους σε μικρότερα κανάλια να παίρνουν ένα ύφος. Ποιοι είναι ρε πούς μας? Ποιοι είναι αυτοί ρε? Οπότε αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, δεν υπάρχουν μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα. Όταν η δημοσιογραφία αποκρύπτει την αλήθεια από το λαό, από τους ακροατές, δεν μπορεί να μην ακούν όλοι τηλεόραση ούτε ραδιόφωνο, από τους ακροατές. Όταν η δημοσιογραφία είναι λειτουργήμα, έχει κόστος. Ορισμένοι ξέρουν πώς θα βγάζουν πέρα αν δεν έχουν χρηματοδότη μεγάλο. Έχουν μεροκάματα, έχουν ρεύματα, έχουν αυτοκίνητα, καύσιμα, συνεργεία, έχουν ένσημα, έχουν τέλος πάντων. Δεν είναι εύκολο να κάνεις ένα ραδιόφωνο ή ένα τηλεοπτικό κανάλι, μάλιστα να είναι και τοπικής εμβέλειας. Δεν θέλω να μιλήσω τώρα για τις άδειες και τέτοια, έτσι. Θα είναι γελία πράγματα. Όλα μέσα στο σύστημα. Ένα κανάλι να είναι πανελλαδικής εμβέλειας, εντάξει, έχει άλλα κόστη, έτσι, αλλά τουλάχιστον μπορεί να μαζέψει διαφημίσεις, λέω εγώ, από την Αλεξανδρούπολη, στο Ηράκλειο, στη Φλόρινα, παντού. Ένα κανάλι που είναι τοπικής εμβέλειας έχει πολλά έξοδα. Αν δεν πάει με τα νερά του συστήματος, είναι τελειωμένο. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση, αυτό που ξεκίνησα και ήθελα να πω και δεν το τελείωσα, μέσα στα πλαίσια του πολιτισμού, της δημοκρατίας, της ελευθερίας του λόγου, θα μπορεί κάποιος καναλάρχης
ή ένας δημοσιογράφος που θα ρωτήσει τον καναλάρχη. Αφεντικό, να καλέσω τον κύριο Τσιάρτα, είναι λίγο οι απόψεις του ακροδεξιές. Το μάθαμε τώρα, ακροδεξιές. Μπορεί να είναι και φασιστικές, ναι. Κάνατε την κρούση να πείτε, κύριε Τσάρτα, μπορούμε να μιλήσουμε λίγο για την Ευρώπη, την πολιτική, την ακρίβεια, αυτά, αλλά μην ξεφύγουμε, σας παρακαλώ πολύ, για ευνόητους λόγους, πολιτισμένα. Εκεί, για 5 λεπτά, 15 λεπτά, μισή ώρα, μπορούμε να φάμε αυτή την ώρα σε λογικά πλαίσια. Γιατί εγώ για να πω αυτά που μπορώ, όχι μόνο θέλω, για να πω εγώ αυτά που μπορώ και θέλω, πρέπει να μιλάω 15 χρόνια συνέχεια. Και όμως προεκλογικά μέσα σε 5 λεπτά, στα κανάλια που ήταν τα 5 λεπτά, είπα όλη την παγκόσμια ιστορία σε 5 λεπτά. Στο θέμα που έπιανα. Στη διακαναλική και στα 45 λεπτά με τον Διονύση Μποτώνη είπα όλη την παγκόσμια ιστορία, συμπυκνωμένη, που είχα το ελεύθερο και να πω ό,τι γουστάρω. Αλλά εδώ τώρα που είναι ελεγχόμενη κατάσταση, γιατί εγώ να φημώνομαι, δεν είναι ότι αποκλείομαι μόνο, φημώνομαι, γιατί αν με βγάζανε θα μπορούσαμε να πούμε 5 πράγματα normal, χωρίς να ενοχλήσουμε, να μην προκαλέσουμε το κανάλι, όχι το σύστημα εμένα δεν με ενδιαφέρει, να μην κάνουμε ζημιά στο κανάλι. Δεν το κάνω. Γιατί? Μήπως πήρατε αυτόν τον κωδικό, τον απαγορευτικό, όλα τα κανάλια σε όλη την Ελλάδα? Και από τα μηνύματα και τα λοιπά αναγκάστηκα, την κάρτα την κάναμε όχι πάνω στα νεύρα μου, δηλαδή από τα καθημερινά μηνύματα αυτών των φίλων. Πρόεδρε, γιατί δεν παίρνεις το focus? Πρόεδρε, μίλα στο focus. Πρόεδρε, στο focus. Ποιο είναι το focus, επειδή? Το focus τα ξέρει όλα. Τα λέει όλα. Δεν θα με είχε ανακαλύψει εμένα το focus αν είχε συμφέρον να με βγάλει στον αέρα. Εδώ από το Δημοτικό Ραδιόφωνο 984, δεν θέλω να εκθέσω ονόματα τώρα και ανθρώπους, με είπαν, κύριε Τσάρτα, σας ευχαριστούμε πολύ, ανεβάσαμε την ακροαματικότητα εις διπλούν και παραπάνω. Στο 984, στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Αθήνας, 2 φορές. Εγώ ξεπλάγει που πήγα και τη δεύτερη. 7,5 ώρα Κυριακή πρωί, 10 λεπτά, εκτοξεύτηκε ο σταθμός στα ύψη. Αυτά δείξαν τα μηχανάκια τους. Κυριακή 7 και 20 το πρωί, Κυριακή 7 και 20 το πρωί, 10 λεπτά μόνο. Η συνέντευξή μου είναι αναρτημένη σε όλα τα κανάλια, τα δικά μας. Μπείτε να την ακούσετε. 984, 10 λεπτά. Και στη Θεσσαλονίκη ούτε ο Φωνακλάς, ο Παπαζαφυρίου, ούτε το Focus δεν μπορούσαν προεκλογικά να πάρουν 2 λέξεις από μένα, και εγώ τώρα να κάθομαι να λέω σε όλους αυτούς τους ανθρώπους μην το κουράζουμε το θέμα. Είναι η τελευταία εκπομπή που ασχολούμαι με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και κάναμε την κάρτα 24 Σεπτεμβρίου, μια εβδομάδα τώρα. Από αυτές τις κάρτες που με έστειλαν,
με αυτό το Δαμιανίδη, το Σερέτη και βάλαν και το Στέφανο το Χίο τώρα. Ο Στέφανος ο Χίος δεν ξέρω γιατί είχε πειραχτεί και είχε πει όλοι εσείς που πήρατε 0,6 να πάτε στα σπίτια σας. Γιατί ρε Στέφανε Χίο, σε ζητήσαμε λεφτά να μας πληρώσει το παράβολο και επειδή εμείς πήραμε 2.500 ψήφους πρέπει να πάμε στα σπίτια μας. Τι σε ενοχλεί ρε Στέφανε Χίο. Κάλεσέ με στο τηλέφωνο στην εκπομπή σου και πες μας κύριε Τσάρτα, συνεχίζετε να ευελπιστείτε στο πολιτικό σκηνικό, στην πολιτική σας παρουσία από τα 4 εκατομμύρια ψηφοφόροι στις ευρωεκλογές σας ψήφισαν 2.465 Έλληνες και συνεχίζετε ακόμη να πολιτεύεστε. Αν ήσουν ένα πολιτικός άντρας και αν ήσουν ένα σωστός δημοσιογράφος, αυτό θα έκανες ή με τον τρόπο σου να έκανες. Όχι να λες απαξιωτικά χωρίς να γνωρίζει το κοινό σου, οι ακροατές σου, ποιοι είναι αυτοί το 0,06%. Κομμουνιστές, δεξιοί, κεντρώοι, σοσιαλιστές. Και εσύ ποιος είσαι, ο γενικός κριτής που στέλνει στα σπίτια τα ποσοστά τα διάφορα? Αν είσαι άντρας, όπως δημοσίως το λες, στο μονόλογό σου, κάλεσέ με στον αέρα να δω πόσο άντρας είσαι. Είτε δημοσιογραφικά, είτε πολιτικά. Για να μας εξηγήσεις πώς προσβάλλεις 2.500 Έλληνες που ψήφισαν το μοναδικό εθνικιστικό πολιτικό κόμμα. Που αυτά που λέω εγώ Στέφανε Χίο, εσύ μαζί με το Σερέτη δεν μπορείτε να τα πείτε. Οπότε, κόντρα στο σύστημα, συμφωνώ απόλυτα. Προκαλώ και προτείνω τους εικονιζόμενους αμερόληπτους, αντικειμενικούς, ανεξάρτητους δημοσιογράφους με δικό τους ερωτηματολόγιο να καλέσουν τους προέδρους 2 πατριωτικών κομμάτων, Κυριάκο Βελόπουλο και Χρήστο Τσιάρτα, σε μια ελεύθερη συζήτηση διαφόρων θεμάτων της επιλογής τους. Είτε στο Δαμιανίδη, είτε στο Σερέτη με τον Στέφανο Χίο, και βλέπω έναν προσκυνημένο στην άκρη κάποιον Κυριάκο Βελόπουλο, με τον οποίο γνωριζόμαστε πολύ καλά, Δαμιανίδη, Σερέτη και Χίο, για να μην κάνετε καμία πατάτα. Εγώ με τον Βελόπουλο, τον Κυριάκο, γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, είναι με τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος, ναι. Βέβαια. Λοιπόν, αυτή την κάρτα την αφιερώνω σε όλους αυτούς τους φίλους που με στείλανε καλοπροαίρετα, πιστεύω, από ενδιαφέρον, γιατί δεν βγαίνω στα κανάλια της Θεσσαλονίκης. Εγώ είμαι εδώ 1500 μέτρα από το Φόκους. Με τα πόδια πάω σε 5 λεπτά. Ή να με πάρουν τηλέφωνο. Αυτό το κόντρα στο σύστημα και ότι εμείς εδώ τα λέμε όλα Δαμιανίδη, Σερέτη και Χίο, αφήστε το στην άκρη γιατί ψεύδεστε, όπως και ο Νίκος Κυριακάκης και όλα τα κανάλια πανελλαδικά που κάνετε αυτή τη δουλειά. Κόψτε το εμείς τα λέμε όλα. Όποιο κανάλι δεν έχει μιλήσει με τον Χρήστο Τσιάρτα, δεν λέτε τίποτα. Δεν λέτε τίποτα. Είναι μια χυλόσουπα, μια ριζόσουπα σκέτη. Ούτε λάδι, ούτε αλάτι, ούτε μαϊντανούς, ούτε γιουβαρελάκια, τίποτα. Μια σκέτη ριζόσουπα, άνοστη, νερόβραστη. Αυτή είναι η δημοσιογραφία και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα σήμερα. Πάντα, αλλά σήμερα έχει ξεφτυλιστεί η ιστορία τελείως.
όχι μόνο στην Ελλάδα, παγκοσμίως, κατευθυνόμενοι, ελεγχόμενοι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό γνωρίζω εγώ, αυτό πιστεύω εγώ. Εάν κατακρίνω ή οι απόψεις μου είναι λανθασμένες για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλους τους δημοσιογράφους, ας αποδείξουν κάποιους δημοσιογράφους στην Ελλάδα μετά τις ευρωεκλογές, που δεν τους καλύπτει ο προεκλογικός χρόνος, ο εκλογικός, όποιος είναι αρσενικός δημοσιογράφος, ας με βγάλει στον αέρα. Θα ξέρει την άλλη μέρα θα απολυθεί, έτσι. Εγώ σας προφυλάγω. Το είχα πει και στον Νίκο τον Κυριακάκη. Επειδή δεν μπορείτε να το παίξετε, άντρες. Όποιος με βγάλει εμένα στον αέρα θα ξέρει ότι την άλλη μέρα θα απολυθεί. Οπότε μη κόπτεστε, μη παρουσιάζεστε σαν άντρες στο κοινό σας. Και κόψτε το κόντρα στο σύστημα και κόψτε το εμείς εδώ τα λέμε όλα. Όποιος θέλει να ρισκάρει τη θέση του, ας με βγάλει εμένα στον αέρα. Να τελειώνει το παραμύθι με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα. Εδώ μπλα μπλα δεν έχει. Υπεκφυγές δεν έχει. Μπινελίκια δεν έχει. Γιατί όποιος τολμήσει να μιλήσει κάπως διαφορετικά, ένα σας λέω, ότι εγώ έχω βγάλει τη σχολή του Γεωργίου Καραϊσκάκη και θα είμαι πιο αισχρός. Είμαι πολιτισμένος με τους πολιτισμένους. Όποιος τολμήσει να μιλήσει άσχημα για μένα, εκεί μπορείτε να δείτε τι θα συμβεί. Δημοκρατικά, ελευθερία, ισότης, αδελφότης. Εντάξει. Λοιπόν, δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο. Πάντα στο κλείσιμο έχουμε τα δύο βασικά μας συνθήματα, εθνικισμός ή αφανισμός, και ούτε αριστερά ούτε δεξιά, μόνο εθνικά. Αυτή η εκπομπή δεν έγινε για να προσβάλλει κανέναν, δεν έγινε για να θίξει κανέναν. Πρέπει να αναδείξουμε την αλήθεια και την πραγματικότητα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αγαπητοί μου συμπατριώτες, όλων των ιδεολογιών, των πολιτικών ιδεολογιών, ό,τι κόμμα κι αν ψηφίζετε. Εγώ μιλάω γενικά ότι η δημοσιογραφία μας παντού, παγκόσμια, ευρωπαϊκά και στην Ελλάδα, είναι ελεγχόμενη. Τελεία και παύλα. Όποιος θέλει να ανατρέψει αυτά που λέω, ας τολμήσει να πάρει τηλέφωνο για να το ζήσει στην πράξη. Όχι σε λίγες μέρες, να μην απολυθεί με το κλείσιμο της εκπομπής ή την άλλη μέρα το πρωί. Οπότε μην απαντήσει κανένας δημοσιογράφος ότι σας κατηγορώ άδικα. Όποιος νομίζει ότι κατηγορώ το σύνολο των μέσων μαζικής ενημέρωσης άδικα, ας τολμήσει να με πάρει τηλέφωνο ή να πάρει έγκριση από το αφεντικό του. Αυτό το βίντεο θα μείνει και για τους περαιτέρω ερωτώντες
πρόεδρε, γιατί δεν βγαίνει στα άλλα τα κανάλια. Κουράστηκα, βαρέθηκα, συχάθηκα, αηδίασα κάθε 3 και λίγο να κάνω εγώ 5 λεπτά, 10 λεπτά, 3 λεπτά βίντεο, να επεξηγώ τώρα 2, 3, 4, 5 ανθρώπους που μπαίνουν τώρα στο κίνημα, γιατί δεν με βγάζει τηλεόραση. Λοιπόν, όποιος θέλει και ενδιαφέρεται για μένα, να παίρνει αυτός τηλέφωνο στα κανάλια και να τους λέει, γιατί όσοι πήρανε, τους μπλόκαραν κατευθείαν. Όσοι έγραψαν μηνύματα στα κανάλια και σε αυτά που λέω, τους μπλόκαραν και τους διέγραψαν τα μηνύματα. Θέλετε να δοκιμάσετε όλοι εσείς οι καινούργοι, γράψτε ένα μήνυμα στο Focus, γιατί δεν καλείτε τον κύριο Τσάρτα. Εάν δεν το σβήσουν και δεν σας μπλοκάρουν, να με πάρετε τηλέφωνο. Λοιπόν, Χρήστος Τσάρτας, πρόεδρος του Κίνηματος Εθνικής Ανεξαρτησίας από την σκλαβωμένη, εβραιομασονική, μαρξιστική, αναρχοκρατούμενη, βρωμερή Θεσσαλονίκη. Η πιο επικίνδυνη πόλη για την Ελλάδα και τον ελληνισμό. Έχει δώσει εξετάσεις. Ξερίζωσε τον ελληνισμό του πόντου πριν 100 χρόνια με τον Εμμανουήλ Καράσο, τον Μουσταφά Κεμάλ, τον Ελευθέριο Μπενίζελον, τον Αβραάμ Μπεναρόγια που αποκτήσαμε τον κομμουνισμό εδώ Θεσσαλονίκη. Το κόμμα των Νεότουρκων δημιουργήθηκε εδώ. Καλό σας βράδυ, καλό ξημέρωμα, δύναμη και υγεία σε όλους. Να είστε πάντα καλά.